Αυτό είναι για σένα. Για να δεις πως αισθάνομαι, μικρή μου. Είναι για σένα. Άκουσέ το για σένα. Κοίτα, μικρή μου, η μουσική μου είναι η ζωή μου. Αυτή είναι όσα πίστεψα και κουβαλάω μαζί μου. Δεν δίνομαι καλά και δεν πατάω σε κλαμπ. Μα ξέρω πως θα είμαι εκεί για σένα, οπότε με ζητάς να με εμπιστεύεσαι και να κλείνεις τα μάτια στην αγκαλιά μου μέσα να σε. Ακούγοντας κομμάτια που έχω γράψει για σένα. Την τύχη μου κοντράρω, μόνο που δεν ξέρω να τραγουδάω, γι' αυτό ραπάρω. Ελπίζω να σ' αρέσουν, την καρδιά σου να αγγίζουν. Ελπίζω όταν τα ακούς κάτι καλό να σου θυμίζουν. Δεν σου μοιάζουν με τα συνηθισμένα, το φαντάζομαι. Μα είναι ο μόνος τρόπος που έχω μάθει να εκφράζω. Με συγχωρείς αν στις φίλες σου δεν αρέσω. Με κρίνουν αυστηρά και δεν έχουν πέσει έξω. Για την εμφάνισή μου και τα ρούχα που φοράω. Που τα κορδόνια μου είναι λιτά όταν προχωράω. Μα αυτός είμαι εγώ και πεθαίνω για σένα. Ξέρεις που θα με βρεις στη γειτονιά με τα τρένα που λένε σπέι για μένα. Και στο ίδιο εκείνο σπίτι να σε περιμένω για να σταματήσει η μικρή. Μη μου ζητάς να σε ξαναδώ και να φύγω. Είσαι ο μόνος λόγος που τις σκέψεις μου ανοίγω. Λυπάμαι με αυτή τη φορά, θέλω να με κοιτάς στα μάτια μου βρεις. Αυτό που αναζητάς, μη μου ζητάς να μη σε ξαναδώ και να φύγω. Είσαι ο μόνος λόγος που τις σκέψεις μου ανοίγω. Λυπάμαι με αυτή τη φορά, θέλω να δεις τις να με κοιτάς. Resembled something like a war zone after a night of rioting that spread across several Greek cities following the shooting of a teenage boy by police. They say officers opened fire as the youth tried to throw a petrol bomb. Μα εσύ δεν μου μιλάς, φοβάσαι μη σε δούνε μαζί μου να γυρνάς στον δρόμο κι όμως μόνο εσύ ξέρεις ότι κρύβω. Πέρα από κάποια μπουκάλια πλαστικό νερό που πέσανε προς τη μεριά τους και τα λοιπά, δεν απειλήθηκαν, μα τους βλέπαμε, δεν κουνήθηκαν. Κανένας, πώς να σου πω, καμία επαφή σώμα με σώμα. Σας λέω, είναι κατά μέτωπο προς την κατεύθυνση και ρίχνει αυτή. Από το ύψος του στήθους του, στοχεύοντας. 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 Μπάπου, πολτσάρι με αυτά. Θα ακούμε Φύγανε οι αλήτες. Φύγανε οι αλήτες. Αφού φωνάζαν τα παιδιά δεν έχει στιγμό και φύγανε οι αλήτες. Φύγανε οι αλήτες. Φύγανε. Έφυγαν με τα πόδια γιατί τα παιδιά είχαν σκύψα πάνω στο παιδί. Μη μου ζητάς να μη σε ξαναδώ και να φύγω. Είσαι ο μόνος λόγος που τις σκέψεις μου ανοίγω. Λυπάμαι με αυτή τη φορά, θέλω να με κοιτάς στα μάτια μήπως βρεις αυτό που αναζητάς. Μη μου ζητάς να μη σε ξαναδώ και να φύγω. Είσαι ο μόνος λόγος που τις σκέψεις μου ανοίγω. Λυπάμαι με αυτή τη φορά, θέλω να δεις τι αισθάνομαι για σένα και πως μακριά σου χάνομαι.